Δηλαδή τι έχει το παλικάρι? Έχει πέσει προύντα. Δεν μπορεί να σαλέψει ούτε πόδια, ούτε χέρια, ούτε να ανοίξει τα μάτια του. Και παλικάρι το λες εσύ αυτό? Αν ήταν έτσι τα παλικάρια. Άντε, άιντε. Γρήγορα, κύριε Φαρμακοπία. Στάσου ρε κυρία μου, επιστήμη είναι αυτή δηλαδή. Πώς θα γίνει? Άντε, άιντε τώρα. Τι θέλεις τώρα, να σου φτιάξω αυτό? Γρήγορα, κύριε Φαρμακοπία μου, γρήγορα. Ανάθεμά με κι αν βγάζω λέξη. Γρήγορα, κύριε Φαρμακοπία, το χάνουμε το παλικάρι. Αν έβγαζα λοιπόν τη γράτη θα σου έκανα ένα φάρμακο. Ξέρεις τι φάρμακο? Δεν τα βγάζεις, κύριε Φαρμακοπία? Δεν τα βγάζω τα ρημάδια, δεν τα βγάζω. Τι λέει εδώ, μωρέ? Μπελαντόνα. Τι είναι αυτή η μπελαντόνα? Δεν ξέρεις την μπελαντόνα, κύριε Φαρμακοπία. Την μπελαντόνα δεν την ξέρω, την μπελαμάνα ξέρω. Την μπελαμάνα αυτή που φοράνε ναυτικοί. Καλή γρήγορα, κύριε Φαρμακοπία, το χάνουμε σου λέω το παλικάρι. Άσε, δεν θα σε βολέψω. Μια και πέρασε από εδώ πέρα, θα σε βήσω έτσι. Κάτσε. Γιατί τα δω? Τι είναι? Να σου βάλω από αυτό. Εμένα ρωτάς. Ποιον θα ρωτήσω? Εσύ παραγγέλνεις, εσύ πληρώνεις, εσύ διαλέγεις. Εγώ. Ή θέλεις από αυτό εδώ? Για κοίτα. Έχει και ωραίο χρώμα. Και ωραία μερουδιά. Σαν στιφάδο μερικές. Κοίτα. Καλή γρήγορα, κύριε Φαρμακοπία, κάνε γρήγορα, θα το χάσουμε το παλικάρι. Τι να αφήνεις απάνω μου τη δουλειά? Δεν καταλαβαίνω. Θέλω να πω, να κάνω του κεφαλιού μου ό,τι θέλω εγώ. Κάνε ό,τι σε φωτίσει η Παναγία. Αλλά γρήγορα, γρήγορα. Γρήγορα, κύριε Φαρμακοπία μου, γρήγορα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από αυτό. Ωραίο είναι. Και πράσινο πράσινο. Σηκώνει και από αυτό, Στο χάλι που βρίσκεται το παλικάρι, τι περισσότερο να πάθει. Μα τι φάρμακο είναι αυτό? Αν ήξερα όλα τα φάρμακα από έξω, θα έβγαζα βιβλίο σαν τον Τζελεμεντέ. Ρε πράγμα που φτιάχνω σήμερα, Δεν μου λες? Ναι. Χρήσης. Εσωτερική θα βάλω ή εξωτερική? Εμένα ρωτάς. Όχι, πώς με νοιάζει. Αλλά για να ξέρω, καταλάβεις, την ταμπέλα θα κολλήσω. Άμα τελείωνε, κύριε Φαρμακοπία μου, τελείωνε. Καλά. Ευχαριστώ. Θα το πιω όλο αυτό? Ας πιω όσο πιει. Κι αν δεν δει καλό, με το υπόλοιπο τον τρίβεται. Πόσο κάνει? Εσύ τι έχεις? Ένα 20. Φέρ' το, καλό είναι, εντάξει. Ευχαριστώ, ζωή σε λόγους σου. Πώς είπατε? Μαλακά την πόρτα. Κατερίνα, το ήθελες και το έκανες αυτό ή το έκανες κατά λάθος? Πώς δεν το ήθελα? Εγώ τι κάνω, το μελετάω πρώτα. Ώστε δηλαδή ήταν η φυλή εκ προμελέτης? Μάλλον. Μπράβο. Γερός φαίνεσαι εσύ. Για ένα του που τελείωνε. Σ' άρεσε? Ασταλίτα γρήγορα! Είναι εκπαιδευτά!
είναι αυτό? Τι θες κάνε, αφού βαράς το γάμο του Καραγιώτη. Μανούλα. Miss, please warn him να ενημερώσετε το Θουβού για όλα τα άλλα. Θα σας ενημερώσω. Ναι, να με ενημερώσετε. Να με ενημερώσετε γιατί εξαγριώθηκα, Άλλο θα πει είναι. Εδώ φανερός πράκτορος Θουβού. Από κολόνα της ΔΕΗ προς αρχηγείων πρακτόρων. Από κολόνα της ΔΕΗ προς αρχηγείων πρακτόρων. Τηλέφωνο είναι αυτό. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται, το κατάλαβα. Σας παρακαλώ, μακράν του πράκτορος. Το τηλεφώνημα είναι απόρριτων και εμπιστευτικών. Και έχετε και κάψιμα εδώ μέσα. Έλα. Μάλιστα, εδώ πράκτορ Θουβού. Λαγωνικών Θουβού καλή μαντρόστιλον. Λαγωνικό Θουβού καλή μαντρόστιλον. Over. Κώδικ 14. Προχώρη και ανάφερε. Over. Ο παπάς πώς είναι ο παπάς? Μπράβο, πάντα καλά. Πέστε το ότι η επιχείρηση αστραπή πηγαίνει κατευθείαν. Βρίσκομαι εκτός σχεδίου πόλεως και αναφέρω κρυπτογραφικώς ότι Σπίνος και Καρδαρίνα έχουν φωλιάσει στις 407 χιλιόμετρων εθνικής οδού. Υπάρχει και ένα τούνελ εκεί. Μια στιγμή αλλάξτε κώδικα διότι παρακολουθούμε. Να απαλλαγώ από το βλέμμα του Βούδα. Έρχομαι. Ομιλείτε ελεύθερα. Τρίτος άνθρωπος ψάχνει να βρει αόρατων των αυτοκίνητων. Monsieur Cannibal, je ne veux pas mourir. Monsieur Cannibal, laissez-moi partir. Πες πρώτον, άτμος. Είσαι ο Θουβού? Ναι, εγώ είμαι. Χαίρομαι πολύ. Ο συνάδελφος 031. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Γρήγορα μου τις έδωσες όμως και δεν πρόλαβα να τις μετρήσω. Επανέλαβε σε ρυθμό υπαγορεύσεως. Πολύ ευχαρίστως. Χαίρομαι πολύ. Μπράβο, δεν παίζει ευχήστε. Καλώς όρισες. Καλώς βρεθήκαμε. Και τώρα δουλειά. Πιάσε την είσοδο και ψάχνε τα πάντα. Από τα σκουπίδια μέχρι τις τσέπες σου. Άψακτος δεν θα βγει κανείς. Ούτε εγώ ίδιος. Όλοι θα ψαχτούμε. Γεια σένα. Μη με κοιτάς καθόλου με τις γουρλωματάρες σου. Μη με κοιτάς γιατί ματιάζουμε. Μη με κοιτάς καθόλου, Δεν σε κοιτάω. Πάω να δω που θα φτάσει η αναισθησία σου. Μέχρι πού θα φτάσει? Θα τις φάω όλες και θα φύγω. Με καθίσει. Αν είναι δουλειά σου. Εσείς τι θέλετε? Θα ήθελα μια τούστα για το σπίτι μου. Δεν πειράζει, θα τη φας εδώ μαζί μας. Να! Όμπας Αθανάσιος. Θουβού! Ναι! Ο επικαλούμενος σύμφωνας. Μάλιστα με αμμονιαζόλ. Αυτό που κρατάς τι είναι? Κορνίζα για να βάλω το δίπλωμα. Ονομάζεσαι πράκτορ. Πες το να πες το. Ονομάζεσαι πράκτορ. Άντε αργούν τα βαφτίσια. Ονομάζεσαι πράκτορ. 0-0-0. Κατάλαβες, Μαπ. Και οι πόλεις κλέβονται μεταξύ τους. Τα ίδια πράγματα έχουν όλες. Ακρόπολη έχει τη Θεσσαλονίκη. Ρε πατριώτη, με συγχωρείς. Κατά πού πέφτει ο Λευκός Πύργος? Αν δεν κάνω λάθος, στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη? Γιατί εδώ τι είναι? Αθήνα. Πώς το πες αυτό, αντίχριστε? Αθήνα!